αυτό που τώρα θέλω να συζητήσουμε λίγο είναι για το ίδιο το βιβλίο, για την Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα. Σε κάναμε τα βαφτίσια, όχι μόνοι μου. Τη βαφτίσαμε 2 άνθρωποι μαζί. Γιατί, εντάξει, ήθελα ένα όνομα να μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Ήμουν μεταξύ 2-3 και κατέληξα σε αυτό. Έχει μια δυναμική αυτό το όνομα. Ξέρω γιατί, μου κάνει πάρα πολύ στα αυτιά μου και πραγματικά έχει μια δυναμική. Είναι πράγματα τα οποία έχω ζήσει και εγώ. Είναι πράγματα τα οποία έχουν ζήσει πολύ κοντινοί μου άνθρωποι. Είναι πράγματα τα οποία όμως τα πήρα και τα προχώρησα πολύ παρακάτω. Δηλαδή πήρα μια πραγματικότητα και στορίζοντάς την με πάρα πολύ φαντασία περιέπλεξα ένα μύθο, ο οποίος μύθος όμως είναι η ίδια η ζωή. Γιατί όλα αυτά εδώ που γράφει αυτό το βιβλίο, όλα αυτά που έχει ζήσει αυτή η Ηλέκτρα είναι πράγματα που συμβαίνουν και συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Σωστά. Η Ηλέκτρα είναι γεννημένη από τα σπλάχνα μου, δηλαδή νομίζω ότι βγήκε από μέσα μου αυθόρμητα, πήδηξε από μέσα μου αυθόρμητα, ακριβώς επειδή ένα κομμάτι της Ηλέκτρας είμαι εγώ και ένα κομμάτι δικό μου είναι η Ηλέκτρα. Έτσι όπως το λέω όμως. Είναι βέβαια ένα μυθιστόρημα, αλλά είναι ένα μυθιστόρημα στο οποίο έρχεται ο μύθος και μεγαλύνει την πραγματικότητα. Και έτσι πρέπει να είναι όλα τα μυθιστορήματα, δηλαδή έχουμε μια πραγματικότητα την οποία τι την κάνουμε. Απλά την τραβάμε από τα μαλλιά και την πάμε εκεί πέρα που θέλουμε. Εκεί είναι λίγο τώρα τι ικανότητα, τι ταλέντο έχει ο συγγραφέας. Πόσο θα το τραβήξει, γιατί πρέπει να υπάρχουν και σωστές αναλογίες. Μην το κάνουμε να είναι για τους εξωγήινους, ας είναι μόνο για τους εσωγήινους. Σαν χαρακτήρας η Ηλέκτρα είχε πολύ δύναμη μέσα της. Ήταν η δύναμη, η θέληση, τι ακριβώς ήταν αυτό που είχε η Ηλέκτρα και κατάφερε όλα αυτά τα πράγματα και μπορούσε να καταφέρει. Δεν ήταν μόνο η δύναμη και η θέληση, ήταν και η έλλειψη άλλης επιλογής. Δεν είχε άλλη επιλογή παρά μόνο να παλέψει για να επιβιώσει. Διαφορετικά πήγαινε άκλαυτη. Θα είχε πέσει στο πηγάδι μαζί με όλους τους υπόλοιπους που κατά καιρούς πέφτουν σε πηγάδια και δεν ξαναβγαίνουν ποτέ. Ήτανε δηλαδή η έλλειψη επιλογών και η επιθυμία να ζήσει τη ζωή της με σεβασμό για αυτό που ήταν και ποιότητα. Και ποιότητα δεν σημαίνει ότι κανείς χρειάζεται τεράστιες περιουσίες, χρήματα κτλ. Απλά να μπορεί να ζήσει αξιοπρεπώς, χωρίς να χρειάζεται την βοήθεια κανενός ανθρώπου, να βασίζεται στα δικά του πόδια και με επιλογές οι οποίες να μην τον κάνουν να ντραπεί κάποια στιγμή στη ζωή του. Διαδραματίζονται σε μια πόλη, σε μια εποχή. Δίνουν το στίγμα μιας πόλης και μιας εποχής. Ο αναγνώστης, διαβάζοντας ένα βιβλίο, πρέπει να μεταφέρεται στον τόπο και στον χρόνο που αυτό το βιβλίο, αυτή η ιστορία εξελίσσεται. Νομίζω ότι εδώ πέρα αυτό έχει επιτευχθεί. Δηλαδή ο αναγνώστης μπαίνει και περπατάει στους δρόμους της πόλης που έχει εκτυλιχτεί. Μπαίνει στην εποχή που υπάρχει όλη αυτή η εξέλιξη και είναι περίοδος αλλαγών. Άρα λοιπόν δεν παίρνει μόνο τέλος πάντων μια κεντρική ιδέα, δεν παίρνει μόνο κάποια, πώς να το πω, ηθικά διδάγματα, παίρνει και μια γεύση. Και πρέπει να πούμε ότι διαδραματίζεται στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Έχει και κάποιες κατά τόπους επισκέψεις, γιατί είναι και λίγο πολύ ταξιδεμένη η Ηλέκτρα, αλλά το μεγαλύτερο μέρος διαδραματίζεται στη Θεσσαλονίκη. Και σε μια Θεσσαλονίκη που αλλάζει, γιατί εκείνα τα χρόνια στα οποία τοποθετείται αυτή η ιστορία είναι χρόνια αλλαγών για την όμορφη αυτή πόλη. Εμένα μου έκανε εντύπωση ένα κομμάτι του όσον αφορά το αντίστοιχο, σαν θα το λέγαμε, rave party.
Το κατεδάφιση πάρτι. Για πείτε μας λίγο τι ήταν αυτό το πράγμα. Το κατεδάφιση πάρτι. Η Θεσσαλονίκη εκείνο το χρονικό διάστημα ήταν μια Θεσσαλονίκη της αντιπαροχής. Φεύγαν όλα τα παλιά σπίτια και στη θέση τους γίνονταν πολυκατοικίες. Ένα πάρα πολύ ωραίο μπαρ που ήταν ένα παλιό σπίτι και είχε γίνει ένα φοβερό μπαρ στην εποχή εκείνη. Σύχναζε η Ηλέκτρα και τα λοιπά, κάποια στιγμή δόθηκε αντιπαροχή. Οπότε οι επιχειρηματίες οι οποίοι κάνανε αυτό το μπαρ έπρεπε να το παραδώσουν, θα μπαίνουν οι μπουλντόζες. Είχε λήξει η μίσθωσή τους. Αντί λοιπόν οποιασδήποτε άλλης λύσης, αυτοί αποφασίσαν να κάνουν ένα κατεδάφιση πάρτι. Αντί για τις μπουλντόζες λοιπόν το κατεδαφίσαν οι πελάτες. Το κατεδάφιση πάρτι, στην πόρτα ο πορτιέτρης μοίραζε βαριοπούλες, τέτοια πώς τα λέγανε, κασβάδες και δεν ξέρω τι άλλα εργαλεία. Όπου μαζί με την μουσική, τη δυνατή, τα ποτά και όλα τα υπόλοιπα, οι πελάτες σπάγαν ό,τι τους άρεσε. Και αυτό είναι και πραγματικότητα από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτό είναι και πραγματικό γεγονός.